Ο Σπασίκλας είναι εδώ. Θα πω κάτι που ίσως ενοχλήσει πολύ κόσμο. Νομίζω ότι δεν λείπουν οι σερβιτόροι. Λείπουν οι άνθρωποι που δέχονται να κάνουν το σερβιτόρο όπως γινόταν παλιά. Και υπάρχει διαφορά. Τεράστια διαφορά. Γιατί κάθε καλοκαίρι ακούμε το ίδιο παραμύθι. Δεν βρίσκουμε προσωπικό. Οι νέοι δεν θέλουν να δουλέψουν. Δεν υπάρχουν εργατικά χέρια. Ωραία. Έχω μια ερώτηση. Αν η δουλειά είναι τόσο καλή, τότε γιατί δεν πάει κανείς? Γιατί δεν βλέπω ουρές? Γιατί δεν βλέπω κόσμο να παρακαλάει να μπει? Γιατί όλοι ψάχνουν προσωπικό και κανείς προσωπικό δεν βρίσκει? Και κάπου εδώ ξεκινάει η αγαπημένη ελληνική συνήθεια, να κατηγορούμε πάντα τον άλλον. Ο εργοδότης λέει: δεν θέλουν να δουλέψουν. Ο εργαζόμενος λέει: δεν πληρώνεται αρκετά. Ο πελάτης λέει: δεν με εξυπηρετούν σωστά. Και στο τέλος όλοι έχουν δίκιο και όλοι έχουν άδικο. Και ξέρεις τι με τρελαίνει? Ότι ζούμε σε μια εποχή που όλοι θέλουν να γίνουν influencers. Όλοι θέλουν να γίνουν content creators. Όλοι θέλουν να βγάλουν λεφτά από το κινητό. Όλοι θέλουν να γίνουν αφεντικά του εαυτού τους. Αλλά όταν έρθει η ώρα να κουβαλήσεις δίσκο, εκεί ξαφνικά η δουλειά δεν είναι αρκετά καλή. Και πριν παρεξηγηθώ, δεν λέω ότι είναι εύκολη δουλειά. Το αντίθετο. Ίσως γι' αυτό να μην τη θέλει κανείς. Γιατί είναι από τις λίγες δουλειές που δεν μπορείς να κρυφτείς. Ο πελάτης σε βλέπει. Το αφεντικό σε βλέπει. Οι συνάδελφοι σε βλέπουν. Όλοι σε βλέπουν. Και αν έχεις κακή μέρα, πρέπει να χαμογελάς. αν έχεις νεύρα, πρέπει να χαμογελάς. αν σε προσβάλλουν, πρέπει να χαμογελάς. και κάπου εκεί ίσως ο κόσμος να είπε: ξέρεις κάτι, δεν θέλω άλλο να χαμογελάω για όλους. Και τώρα φτάσαμε εδώ, σε μια χώρα που όλοι ψάχνουν προσωπικό και όλοι ψάχνουν δουλειά. Και παρόλα αυτά δεν βρίσκονται μεταξύ τους. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Να υπάρχουν ταυτόχρονα άνεργοι και αγγελίες που μένουν ανοιχτές μήνες. Κάτι δεν κολλάει. Και ίσως η απάντηση να μην είναι τόσο απλή όσο λένε. Ίσως δεν λείπουν οι σερβιτόροι. Ίσως τελείωσε η εποχή που ο κόσμος δεχόταν τα πάντα. Ίσως οι νέοι να άλλαξαν. Ίσως οι δουλειές να μην άλλαξαν αρκετά. Ίσως να φταίνε και οι δύο. Ίσως κανείς. Δεν ξέρω. Αλλά ξέρω ένα πράγμα. Αν μια δουλειά είναι πραγματικά τόσο καλή όσο λένε, δεν χρειάζεται να παρακαλάς κόσμο να την κάνει. Και σήμερα βλέπω πολλούς να παρακαλάνε. Οπότε πες μου, οι νέοι δεν θέλουν να δουλέψουν? Οι δουλειές δεν είναι πια αυτές που ήταν κάποτε? Γράψε τι εννοείς σου. Και αν διαφωνείς μαζί μου, ακόμα καλύτερα. Ζούμε στο χάος. Και θα πω κάτι ακόμα που ίσως ενοχλήσει περισσότερα. Νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι δεν ψάχνουν δουλειά. Ψάχνουν την τέλεια δουλειά. Και αυτή δεν υπάρχει. Γιατί βλέπω κάτι περίεργο. Ο ένας λέει: δεν βρίσκω προσωπικό. Ο άλλος λέει: δεν βρίσκω δουλειά. Και οι δύο το λένε την ίδια μέρα, στην ίδια πόλη, στον ίδιο δρόμο. Πώς γίνεται αυτό? Κάπου κάποιος λέει ψέματα. Ίσως λέμε όλοι λίγο ψέματα στον εαυτό μας. Γιατί ξέρεις τι παρατηρώ? Ότι έχουμε γεμίσει ειδικούς. Όλοι θέλουν να γίνουν κάτι μεγάλο. Κανείς δεν θέλει να ξεκινήσει από κάπου. Όλοι θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες. Όλοι θέλουν να γίνουν influencers. Όλοι θέλουν να γίνουν content creators. Όλοι θέλουν να βγάζουν λεφτά από το κινητό. Και ξαφνικά η πραγματική δουλειά έγινε ντροπή. Και αυτό είναι το πιο επικίνδυνο. Γιατί μεγαλώσαμε μια γενιά που της είπαν: μπορείς να γίνεις ό,τι θέλεις. Αλλά ξέχασαν να της πούν: θα χρειαστεί να δουλέψεις γι' αυτό. Και τώρα έχουμε κόσμο που ονειρεύεται ζωή εκατομμυριούχου, με αντοχές ανθρώπου που βαρέθηκε μετά από 2 ώρες. Άβολο, ναι. Αλλά πες μου ότι δεν το βλέπεις γύρω σου. Και από την άλλη, βλέπω και εργοδότες που ζουν ακόμα στο παρελθόν, που νομίζουν ότι είναι 2000 κάτι. Ότι έξω περιμένουν 10 άτομα. Ότι ο εργαζόμενος θα πει ευχαριστώ για τα πάντα. Ότι θα δουλεύει ατελείωτα και θα χαμογελάει. Όχι. Αυτό τελείωσε. Και ξέρεις τι είναι το αστείο? Οι δύο πλευρές κατηγορούν η μία την άλλη. Αλλά ίσως το πρόβλημα είναι βαθύτερο. Ίσως έχουμε μάθει να θέλουμε περισσότερα και να αντέχουμε λιγότερα. Ίσως όλοι θέλουμε καλύτερη ζωή, αλλά κανείς δεν θέλει να πληρώσει το κόστος.
κόστος. Ο εργοδότης θέλει τέλειο προσωπικό. Ο εργαζόμενος θέλει τέλειες συνθήκες. Ο πελάτης θέλει τέλεια εξυπηρέτηση. Και στο τέλος δεν είναι κανείς ευχαριστημένος. Και κάπου εκεί καταλήγουμε στο αγαπημένο ελληνικό άθλημα, τη κρίνια. Γιατί σε αυτή τη χώρα όλοι κρινιάζουν. Ο υπάλληλος, το αφεντικό, ο πελάτης, ο άνεργος, ο συνταξιούχος. Όλοι και το αστείο είναι ότι αν τους βάλεις όλους σε ένα τραπέζι θα συμφωνήσουν μόνο σε ένα πράγμα, ότι φταίει κάποιος άλλος. Κι ίσως γι' αυτό δεν βρίσκουμε ούτε σερβιτόρους, ούτε λύσεις. Ζούμε στο χάος. Ο Σπασίκλας είναι εδώ, αλλά όχι όπως όλοι οι άλλοι. Δεν θα σου πω. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Σπάστε το like! Πάμε για subscribe. Δεν είμαστε τηλεμάρκετινγκ εδώ μέσα. Κουράστηκα να βλέπω όλους να λένε τα ίδια ψεύτικα λόγια, λες και διαβάζουν το ίδιο χαρτί. Στο δικό μου κανάλι θέλω αληθινούς ανθρώπους. Αν έχεις γνώμη, γράψ' την. Αν διαφωνείς, ακόμα καλύτερα. Αν θες να κράξεις, κράξε! Αλλά να το αιτιολογήσεις. Δεν θέλω subscribe απλά για αριθμό. Δεν θέλω like από συνήθεια. Δεν θέλω σχόλιο μόνο και μόνο για τον αλγόριθμο. Θέλω ανθρώπους που όντως κάθονται, βλέπουν και λένε τη γνώμη τους. Όλα τα σχόλια διαβάζονται, όλα απαντιούνται. Και για το μόνο πράγμα που θα σε ευχαριστήσω πραγματικά είναι για το χρόνο σου. Γιατί χρόνο σημαίνει ότι κάθισες και άκουσες έναν άγνωστο να λέει αυτά που σκέφτεται. Και αυτό σήμερα αξίζει περισσότερο από οποιοδήποτε like. Ειλικρινής ήρθα. Ειλικρινής θα μείνω! Σπασίκλας. Ζούμε στο χάος.